Κοντογιαννίδη, να σε ευχαριστήσω που παρευρίσκεσαι στην εκπομπή Διασημότητες. Εγώ πια, δηλαδή έχω ενταχθεί κι εγώ στην εκπομπή Διασημότητες. Είσαι μια διασημότητα. Με την ιστορία που υπάρχει πίσω σου και όλη αυτή την επαγγελματική πορεία όλα αυτά τα χρόνια, αν μη τι άλλο. Μια απλή διασημότητα να πω τότε, μια διάσημη διασημότητα. Ξέρεις τι έχω παρατηρήσει, όσο πιο μεγάλος είναι κάποιος σε αυτό που την επαγγελματική του πορεία που έχει διασχίσει μέχρι τώρα. Και όσο πιο μεγάλο όνομα, βλέπω μια πιο low profile να βγάζει προς τα έξω, μια ταπεινότητα. Το Παγκιάλι δηλαδή. Μπράβο στους συναδέλφους. Ξέρεις, μου φαίνεται παράξενο γιατί Παύλο μου συναντώ. Ψωνίσμα, τι είναι τώρα, δεν γνωριζόμαστε όλοι μεταξύ μας. Θέλω να ξεκινήσουμε γιατί είμαστε στο θέατρο. Θέατρο Ζήνα. Θέατρο Ζήνα. Λεωφόρο Αλεξάνδρας 74. Με ένα team απίστευτο. Καταπληκτικοί όλοι, ασύλληπτοι. Παίζουμε αυτή την... Να μας πεις λίγο τα ονόματα. Ναι. Να πω πρώτα ότι πρόκειται για μια κλασική επιθεώρηση με τη μορφή αυτή της ελεύθερης σκηνής, του ελεύθερου θεάτρου και ο λίγο αντί του Θεσσαλικού, όπου συμμετείχα και εγώ ενεργά. Ο τίτλος είναι «Τι Βουλή θα παραδώσεις, Μωρή». Τι Βουλή θα παραδώσεις, Μωρή. Ναι, το θέμα είναι ότι μέχρι το Πάσχα μήπως μας την παραδώσουν τη Βουλή, αυτοί που την εξουσιάζουν. Λες να υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Είναι μια δουλειά που ηγείται και συγγραφικά η Άννα η Παναγιωτοπούλου. Λοιπόν, μαζί με τον Αλέξη τον Καλίτσι και ένα ακόμα παλικαράκι πολύ νέο αλλά ταλαντούχο. Η Άννα πρωταγωνιστή μαζί με τη Μύρια την Παπακοσταντίνου. Είναι η Δάφνη Λαμπρόγιαννη, είναι ο Τάσος ο Χαλκιάς, ο Τσφόλους, είναι ο Γιώργος ο Γαλίτης που είναι και πατριωτάκι από την Άουσα, εγώ είμαι από τη Βέρεια, είναι καταπληκτικός, είναι ο Καναράκης. Πολλά ονόματα. Ναι, είμαστε γύρω 10 άτομα, νομίζω είναι ο Θείος. Παράσταση. 10 άτομα Θείασος, να είναι μεγάλος. Ακριβώς Θείασος θα έλεγα. Όταν μου λες, ναι. Παύλο μου, αυτά τα ονόματα. Ναι, κοίταξε να δεις. Ακριβώς Θείασος με φθηνό εισιτήριο. Ναι, με φθηνό εισιτήριο, ας το πούμε, που μπορεί άλλος να προσαρμόσει τις ανάγκες και τις δυνατότητές του. Λοιπόν, να επιλέξει μέσα στο εκτός δευτερότριτου που παίζουμε όλες τις υπόλοιπες μέρες, να έρθει. Γι' αυτό και έγιναν τέτοιοι προγραμματισμοί, ούτως ώστε να έρθουν και κάποιοι προχωρημένες ηλικίες που τέλος πάντων αγαπούν το θέατρο και εγώ τους σέβομαι. Λοιπόν, εννοώ κάποια καπί τα οποία οργανώνουν μία έξοδο έτσι, και χαίρομαι πάρα πολύ που περνάνε όμορφα εδώ πέρα και διώχνουν την πίκρα τους στο πλάι. Είναι μια καλή προσφορά με στις δύσκολες αυτές τις μέρες αυτή η παράσταση, αυτή την έννοια. Μην ξεχάσουμε να πούμε όμως ότι τη μουσική την έχει κάνει ο Διονύσης ο Τσακνής. Έτσι. Τσακνής. Ναι. Τα τραγούδια είναι live, τραγουδάμε ζωντανά. Η κυρία Αρσένη έχει κάνει τα σκηνικά και τα κουστούμια και ο Φωκάς ο Βαγγελινός μαζί με την Άννα στήσαν την παράσταση και ο Φωκάς προφανώς έχει κάνει και τα χορευτικά που τα χορεύουν ηθοποιοί όπως την παλιά καλή εποχή ας πούμε που απομυθοποιήσαμε τον μπαλέτο και κάνουμε και εμείς τους χορευτές. Λοιπόν, με αυτή την έννοια περνάμε καλά θα έλεγα εγώ, είναι δύσκολες εποχές και νομίζω ότι αυτές τις δύσκολες εποχές πρέπει, αν μη τι άλλο, ο καλλιτέχνης να προσδίδει μια μορφή ελπίδα στην καθημερινότητα. Βλέπει ο κόσμος με μια χαρά τοποθετημένη αριστερά. Δηλαδή εγώ είμαι κέντρο. Δεν μ' αρέσει, θέλω να πάω αριστερά.
Αριστερά για μας ή για τα μάτια του κόσμου? Εγώ πάντως για τα μάτια του κόσμου είμαι αριστερά, αλλά βασικά δεξιά είμαι τοποθετημένη. Συγχαρητήρια. Με μένα ευθύνη, δεν μ' αρέσει το κέντρο, είναι ουδέτερο. Έλα λίγο πιο αριστερά. Όχι, δεν θέλω να είμαι αριστερά, θέλω να πάω δεξιά-δεξιά και να είμαι αριστερά για τα μάτια του κόσμου. Του να μην θα παντρευτώ, θα το φωνάζω lover. Και άμα μου έρθει του βρουτζός, θα τον υπώ hangover. Γι' αυτό και δεν θα παντρευτώ τον Μήτρου του Λιβέντη. Και την κάνω και βουσκώ. Θα την κοιτήσει στο σπίτι κι αν. Μη μου μιλάς για σπίτι, σε παρακαλώ, μη μου μιλάς για σπίτι. Γιατί δεν έχετε DVD? Όχι, σπίτι δεν έχετε. Η Βίκη καλά, ρε. Ποια Βίκη? Η γυναίκα σου. Βίκη δεν Μην μου μιλάς για τη γυναίκα μου τώρα και μόνο αυτά τα καντήλια τώρα. Άσο τώρα, τόσα χρόνια έχουμε να βρεθούμε. Μην μου μιλάς για χρόνια τώρα, σε παρακαλώ, τα χρόνια. Τι θες να μαλωστήσεις? Και τι να πούμε? Πώς τι να πούμε? Τόσα πράγματα να πούμε. Διακοπές πήγατε. Α, με να πεις την λέξη τώρα. Τι να πάω διακοπές τώρα? Ας το πες στο διάλο. Ο Θανάσης, τι κάνει? Μην μου μιλάς για το Θανάση, λέω δεν μου τι. Είσαι στα φίλια. Τι φίλοι, μωρέ, φίλοι, εγώ με το Θανάση, φίδια. Μη μου μιλάς για φίδια να ταιριάζω. Μέχρι σε ψυχολόγο πήγα για το θέμα φίδια. Μην μου μιλάς για ψυχολόγους. Σε παρακαλώ, μην μου μιλάς για ψυχολόγο. Το βρήκαμε τώρα. Ο καθένας θέλει και σε έναν ψυχολόγο. Λες και μοιράζω λεφτά. Μη μου μιλάς για λεφτά. Ακούω λεφτά και βγάζω φλίκτενες. Δεν είναι το θέμα, ρε Λάκη, να μιλήσουμε για φλίκτεν. Και τι να πούμε για τις φλίκτενες? Πώς τι να πούμε, ρε, τόσα έχουμε να πούμε για τις φλίκτεν. Εντάξει, συγγνώμη. Άρα τιμημένο κουκουέ, θυμάσαι τότε που τρέχαμε στις διαδηλώσεις με το κουκουέ. Μην μου μιλάς για το κουκουέ, τώρα 4% και πάει, άντε το παθαίνω κρίση. Τώρα είδες τι πράγμα είσαι, από τότε το πήγες από εκεί, το φέρες στην κρίση, τώρα τι πάει, έτσι. Αυτά. Μη μου μιλάς για αυτά, μίλαμε για τ' άλλο. Μη μου μιλάς για το άλλο. Δεν το πιάνω καθόλου το άλλο. Τέλος πάντων, ρε Λάκη, πες ό,τι θες. Μη μου μιλάς για ό,τι θες. Δεν υπάρχει ό,τι θες στις μέρες μας. Ό,τι δεν θες υπάρχει. Τώρα τι να σου πω, ενθουσιάστηκα. Μίτσο, δεν ξέρεις πόσο χάρηκα που τα είπαμε, ρε! Και εγώ παλικάρι μου βλέπω να είσαι καλά. Τώρα που ανταμώσαμε θα βρισκόμαστε που και πού να τα λέμε. Βρεθούμε, να πιούμε και κάνα καφέ. Θα τηλεφωνηθούμε. Μην μου μιλάς για τηλέφωνα, σε παρακαλώ, μην μου μιλάς για τηλέφωνα. Ας το στείλω με SMS. SMS, μην μου μιλάτε. Μη μιλάς, μη γελάς, να έχει πέσει η Ελλάς. Έως Έλληνης δεν ξέρεις που πας. Μη μιλάς, μη γελάς, να έχει πέσει η Ελλάς. Και μαζί με του μπρουτζάς. Συγγνώμη, θα σας χαλάσω το κέφι, ψέματα να σας πω δεν είμαι καλά, δεν ξέρω τι με έχει πιάσει. Σαν να έχει ξυπνήσει στο παρελθόν και μου δίνει σφαλιάρες. Σαν να έχω κάνει κάτι κακό, σαν να φταίω για κάτι. Του Μάκη πάντως που δεν του σηκώνεται δεν φταίω εγώ. Αλλού είναι το θέμα, με μένα έχω ενοχές. Πολλές ενοχές και ξέρετε η ενοχή είναι σαν την τσίχλα στα μαλλιά. Έτσι και σου κολλήσει, δεν βγαίνει με τίποτα. Πώς μπήκα τώρα εγώ σε αυτό το τρυπάκι δεν ξέρω. Του Μάκη πάντως που δεν του σηκώνεται δεν φταίω εγώ. Έχω τύψεις και ντρέπομαι και όλα πάω στο μανάβι να ψωνίσω. Παίρνω ταμπούρι. Ντρέπομαι να ρωτήσω πόσο κάνει γιατί. Ο μανάβης δεν ντρέπεται, νομίζεις ντρέπεται να μου πει την τιμή, καθόμαστε, κοιτάμε ταμπούρι και παίρνουμε βαθιές ανάσες. Πάνω πιο ένα καφέ, τι χρωστάω ρωτάω και πριν προλάβει ο σερβιτόρος να μου απαντήσει, έρχεται το παρελθόν και με στοιχιώνει και θυμάμαι διάφορα. Που το 2000 είχαμε πάει διακοπές στην Μύκονο και ένα βράδυ δεν ξέρω τι με είχε πιάσει. Κέρασα την παρέρα τα ψικαραβίδες έτσι για το καλό. Που είδαμε από κοντά τη λάτση για πρώτη φορά. Άκου τώρα. Κι άλλα. Έχω να φταίξει μονά. Εδώ. Του Μάκη πάντως που δεν του σηκώνεται δεν φταίω. Στο σούπερ μάρκετ δεν νιώθω τόση μοναξιά γιατί εκεί είμαστε όλοι με τύψεις. Τρέχουμε πρώτα σαν τους τρελούς τους διαδρόμους να ψωνίσουμε τα μαλακτικά.
Είπαμε αλλακτικά. Θυμήθηκα το πουλί του Μάκη. Τέλος πάντων. Και μετά μαζευόμαστε όλοι γύρω από τα τυριά και τα κοιτάμε. Μα τι ωραία. Άλλος κοιτάει τις παρμεζάνες, άλλος τα λαδοτήρια εγώ. Ξεκουράζω το μάτι μου στις γραβιέρες, με τραβάνει τρύπες. Αφού γύρισε η μπροστινή μου με απόγνωση και με ρώτησε τι θα κάνουμε, της λέω ήταν πολύ κοντή, υπομονή θα κάνω. Θα έρθει η σειρά μου, θα πληρώσω την γραβιέρα μου, θα φύγω. Τι είναι η ζωή σας ρωτάω, είναι ταμείο είναι. Περιμένεις τη σειρά σου, πληρώνεις τη χρωστάς και φεύγεις. Του Μάκη πάντως που δεν τους έχω. Αλλά βαριέμαι λίγο. Να σου δείξω φέτες, θα σου δείξω φέτες. Τι φέτες? Φέτες, παιδί μου, φέτες εδώ τις έχω εδώ, γιατί στην Eurovision θα βγω γυμνός, απ' τη μέση και απάνω. Α, έχεις σχέδιο εσύ! Γιατί είμαι Έλληνας εγώ εμένα που με βλέπεις και τον πονάω τον τόπο μου και έχω ακούσει από εδώ και από εκεί, από εκεί και από εδώ, ότι μας έχουν τελείως το φτύσιμο του πενταμετούρου. Κάθισα λοιπόν και σκέφτηκα. Δεν πρέπει κάποιος κάτι να κάνει για αυτή την κατάσταση. Πρέπει. Ποιος θα το κάνει? Εγώ. Και δεν την πήρα βασάνιστα αυτή την απόφαση. Έκατσα μπροστά στον καθρέφτη μου, με είδα καλά και είπα χάρη αγόρι μου, ξύ θα αποκαταστήσεις τη φήμη της πατρίδος σου. Πιάσε το κέφαλο. Πιο κάτω. Για κάτω. Αυτόν έχω έτοιμο. Τον άλλο τον ετοιμάζω τώρα στο γυμναστήριο. Θα είναι έτοιμος κατά την Πέμπτη Παρασκευή το πολύ. Γιατί στην Eurovision πέρα από το τραγούδι, που το έχουμε δηλαδή δεν υπάρχει τέτοιο, ο καλλιτέχνης πρέπει να έχει και παρουσία. Για να αλλάξουν γνώμη οι μαλάκες Ευρωπαίοι αστοιχείωτοι. Αυτοί που όταν εμείς είμαστε στα μπουζούκια και τα σπάγαμε, αυτοί τρώγανε μελονίδια. Πρέπει να το πάθουνε το δέος. Άμα σκάσει λοιπόν ο Χάρης ο Αλεξίου μεριμετιασμένος, με κορμί θανατηφόρο, του κούρου, του αρχαίου, του καλού, του προαστιχού, θα πάθει η Ευρώπη πολιτισμικό σοκ. Άμα ξέρεις τι θα πει. Δεν τα πιστεύω από αυτά. Ταύρος είμαι με οροσκόπο τροχό, σελήνη ήμουν στο κρυό, δόση που ήμουν στο νεό, τα προφήτη ήμουν στο διδήμους, άρα καβιάρης. Ο Χάρης Αλεξίου πιστεύει στο Θεό? Ναι, πιστεύω στον εαυτό μου. Αλλά βασικά θέλω να σου πω για αυτή την πρόταση που θα κάνω, που δεν το λέω επειδή θα την κάνω εγώ, αλλά το λέω επειδή είναι πολύ wow, πολύ προχώ. Και δεν το λέω επειδή είμαι εγώ, αλλά η Eurovision μετά από μένα μα με στείλουν. Που θα με στείλουν δηλαδή δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Δεν θα είναι ποτέ ίδια. Θα αλλάξουν πολλά. Και πρώτα θα αλλάξει η εικόνα της Ελλάδας μας. Άλλη θα γίνει. Άλλη. Γιατί τι κερδίσαμε τόσα χρόνια που στέλναμε στην Ευρωζώνη τον ένα μα χλέπαμε τον άλλο. Άλλο ο πολιτικός ο μίζερος, άλλο η καλλιτεχνάρα. Γιατί εγώ το ένα τραγούδι το έχω κάνει 3. Για να έχει να διαλέξει ο μαλάκος ο προπός ο στενόμυαλος. Καλησπέρα εσύ και τι που κάνετε καλά. Είμαι ο Μανολιώσος Φουζανάκης και έχω και Facebook. Είμαι Τσαψιλός Ελεβέντης γιατί έμοιασα του παππού. Που κι αυτόν το λέγαμε Μανολιώση Φουζανάκη, που κι αυτός είχε έναν παππού που ήταν πολύ Λεβέντης, που κι αυτός είχε έναν παππού που ήταν πολύ Λεβέντης, που κι αυτός είχε έναν παππού που ήταν πολύ Χάλια. Ο παππούς μου Μανολιώση Φουζανάκης μου άφησε 12 στρέμματα πίσω από τον τρίλογο αποστρίμου από το σχολείο δεξιά. Τα στρέμματα αυτά τα έβανα καρπούζια. Και πήγα κόντρα στον πατέρα που θα τα πάρουμε πεπόνια. Και πείσμα ο πατέρας μου, και πείσμα εγώ. Και πείσμα ο πατέρας μου, και πείσμα εγώ. Και βάλαμε ένα στοίχημα. Είπε ο πατέρας μου και τα πάρουμε πεπόνια αν δεν ξαναπάρει πίσω τα κιλά που έχασε ο Γιώργος Λιάγκας. Όπως καταλαβαίνετε τα βάλαμε καρπούζια. Τα στρέμματα αυτά συνορεύουν με τα στρέμματα του Κωστή του Σκοδαλάκη. Που είναι πολύ καλό παιδί, που είχε ένα ξάδερφο που είναι πολύ καλό παιδί, που είχε ένα ξάδερφο που είναι πολύ καλό παιδί, που είχε ένα ξάδερφο που είναι πολύ μαλάκας. Αυτός, όχι ο μαλάκας, το καλό παιδί, όσο ήταν δίπλα στα χωράφια, πρόβλημα δεν είχαμε κανένα. Αλλά πήγε στην Τουρκία, γνώρισε μια Τουρκάλα και την επαντρεύτηκε, τη Φατμέ. Ωραία κοπέλα η Φατμέ. Έπαιζε και σε ένα σύριαλ που δείχνω αντένας, το Σέστικη Φατμέ στο Γενή Τζαμί. Όταν έφυγε αυτός για την Τουρκία με τη Σεσμένη, τα στρέμματα τα πήρε ο ξάδερφός του. Όχι τώρα το καλό παιδί, ο μαλάκας.